ιδιαίτερη κατάσταση. Πολύ ξαφνικά μια αλλαγή προπονητή. Πώς το ζήσεις εσύ αυτό? Quando Claudio de repente mudamos de treinador, é uma realidade nova. Como é que estamos a viver essa situação? Estamos gerindo muito bem. Essas coisas acontecem no futebol. É uma coisa muito natural. Quando se vence, profissionais recebem propostas e decidem ir ou não. Nosso antigo treinador decidiu ir, agora chegou um novo, jovem, com novas informações. Os dois primeiros treinos que tivemos, todos os jogadores ficaram muito satisfeitos, porque um treinador, né? Οκ, okay. Σίγουρα κάποια πράγματα, αυτά τα πράγματα μάλλον συμβαίνουν στο ποδόσφαιρο, είναι φυσιολογικό, καλός ή κακός, έτσι συμβαίνουν κάποιες αυτές τις καταστάσεις, αλλάζουν ξαφνικά, ωστόσο εμείς πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι και να ακούσουμε πλέον τον νέο προπονητή, ένας νέος προπονητής ο οποίος έχει αρκετές ιδέες καινούργιες, τις οποίες θα προσπαθήσει να τις εφαρμόσει στην ομάδα, έχει μόνο 2 μέρες βέβαια, οπότε θα πρέπει να δοθεί κάποιος χρόνος. Um treinador com novas informações, muito jovem, com muita vontade de trabalhar. Chegou nesses 2 primeiros dias já conversando bastante para a gente, tentando colocar suas ideias. E acredito que nós estaremos juntos essa temporada, fazendo com que as coisas dê certo, como foi das outras vezes. Οπότε ένας προπονητής ο οποίος φέρνει δικές του καινούργιες ιδέες, οι ποδοσφαιριστές για την ώρα είναι αρκετά ικανοποιημένοι με αυτό με το οποίο βλέπουν. Σίγουρα από εκεί και πέρα θα χρειαστεί χρόνος για να μπορέσουμε να φτιάξουμε αυτό το σύνολο το οποίο έχουμε δείξει και τα τελευταία χρόνια ότι μπορούμε να είμαστε. Απ' τη μία θέλει χρόνο για τις αλλαγές, απ' την άλλη πιέζει ο χρόνος λόγω των προκριματικών της Champions League. Θα προλάβει ο ΠΑΟΚ να είναι έτοιμος, είναι παλιός έμπειρος. Claro, necesitamos tempo para ver o novo treinador e as suas ideias, mas também não podemos esquecer que temos a qualificação para a Liga dos Campeões. Portanto, é um balanço que temos de fazer para estar prontos para essa qualificação. Sim, depois do anúncio da saída do nosso antigo treinador, direção. A presidência se moveu muito rápido, conseguiu trazer em 2 dias, acredito, um novo treinador, que foi uma escolha certa, treinador de muita qualidade, que vinha fazendo um bom trabalho em Portugal, um excelente trabalho no Braga. Então, a gente tem tempo hábil para se preparar bem. Temos aí 1 mês pela frente para poder adquirir todo o ritmo, aprender com o novo treinador, adquirir também, absorver todas as suas ideias. Eu acho que isso não vai ser problema. Os jogadores sabem das suas responsabilidades e vamos com força total para esse início de temporada, tentar a qualificação. Καταρχάς, βλέπουμε ότι η διοίκηση κινήθηκε πάρα πολύ γρήγορα με την έλεγχη για την έλευση του κοινού προπονητή μέσα σε ούτε καν 2 μέρες. Έφερε έναν προπονητή ο οποίος είναι γνωσμένης αξίας, έχει παρουσιάσει πάρα πολύ καλό έργο στην Πορτογαλία, είναι νέος, είναι φιλόδοξος, κάτι το οποίο συμβαδίζει βέβαια και με την οτροπία του ΠΑΟΚ. Από εκεί πέρα, όσον αφορά το άλλο το κομμάτι αυτό που είπαμε, νομίζω ότι είναι αρκετός χρόνος, έχουμε 1 μήνα μπροστά μας. Προπονητής φαίνεται ότι έχει ενδιαφέρουσες ιδέες, οπότε θα έχουμε όλο αυτόν τον χρόνο για να οι ποδοσφαιριστές να μάθουμε αυτές τις ιδέες του προπονητή, να τις απορροφήσουμε, μπορούμε να πούμε, να αποκτήσουμε τον κατάλληλο ρυθμό. Νομίζω πως ο χρόνος είναι αρκετός. Πολύ βραζιλιάνοι μαζεύτηκαν. Μου τους γατώσεις βραζιλίες. Sim, são 6 agora total. Fico feliz, jogadores brasileiros sempre têm com muita qualidade. Chegaram agora um jogador novo, muito, muito jovem, que é o Douglas, mas que vinha fazendo um grande trabalho no Brasil, acompanha o Campeonato Brasileiro, e um jogador de muita qualidade, com uma projeção de futuro muito grande. O Rodrigo também, um jogador não tão jovem, um jogador mais pronto, que veio de Portugal, que também vinha fazendo um grande campeonato lá. Todos os jogadores que vieram, não só brasileiro, como de outras nacionalidades, é importante para poder fortalecer o grupo. É interessante para a gente, independente se é brasileiro ou não, que o grupo se mantenha muito forte. Sim, a plena realidade é que somos 6, temos a eleição do Douglas, o que veio da Brasília, ele fez... καταπληκτικό πρωτάθλημα στη Βραζιλία. Είναι νέος, είναι φιλόδοξος. Έχουμε μετά τον Ροντρίγκο, ο οποίος και αυτός έκανε ένα πάρα πολύ καλό πρωτάθλημα στην Πορτογαλία. Μπορεί να μην είναι τόσο νεαρός, ωστόσο είναι πιο έτοιμος, μπορούμε να πούμε, για να μπορέσει να μπει κατευθείαν στην ομάδα. Εντάξει, το σημαντικότερο είναι να υπάρχει ποιότητα στην ομάδα τώρα. Το αν θα είναι Βραζιλιάνοι ή αν δεν θα είναι, είναι άλλης ίσονος σημασίας. Το σημαντικό είναι ότι βλέπουμε ότι η ομάδα γίνεται ακόμα δυνατότερη. Αυτό είναι αυτό το οποίο χρειαζόμαστε για να πετύχουμε τους στόχους που θέλουμε. Πάνω σε αυτό, για να μην ξεφύγουμε λίγο, έρχεται ένα παιδί από τη Βραζιλία, δεν έχει ευρωπαϊκή εμπειρία.
τι θα του, τι του λέει για να προσαρμοστεί πιο άμεσα. Θα σου πω με τον Ντάγκλας, είμαι ζωγαδό και να την εμπειρία ζουγάντου στους καμπιονάτους Ευρωπαίους. Ο Ντάγκλας, ναι, ναι. Σε του, πώς δαργούν κονσέλιο έλα, φαλάρ κον έλ, παρά τζέρ κομέ και σάμος κόζες εκεί, να Ευρώπη ή τα μένα να Γρέσια. Σε, é claro que quando você muda de país a primeira vez, você... Eu também vim muito jovem para fora, minha primeira experiência foi na França e as coisas não foram tão fáceis para mim. Você tem que absorver as coisas o mais rápido possível. É a sorte dele que existe aqui já alguns brasileiros que podem lhe dar um apoio. E eu vou tentar fazer isso ao máximo para poder lhe dar o caminho mais fácil para poder ele poder uhum. se adaptar o mais rápido possível. Uhum. Ele é do Rio de Janeiro, então a gente já tem um estreitamento muito grande por ser da mesma cidade, frequentamos os mesmos lugares e tal, então ele pode ter certeza que nós estamos aí para ajudar. E enquanto ao lado esportivo, é tentar aprender a cada treino, tentar tirar o máximo dos jogadores mais experientes, do treinador, todas as informações para ele poder evoluir dentro do jogo europeu. Σίγουρα κάτι τέτοιο δεν είναι πάρα πολύ, πολύ εύκολο, ειδικά όταν μιλάμε για έναν ποδοσφαιριστή που πρώτη φορά φεύγει από την πατρίδα του. Γιατί παράδειγμα, παραδείγματος χάρη και εγώ, την πρώτη φορά που έφυγα, που ήμουν και εγώ αρκετά νέος και πήγα στην Γαλλία, τα πράγματα δεν ήταν τόσο εύκολα για μένα, ήταν αρκετά δύσκολη η προσαρμογή. Ωστόσο, το θετικό γι' αυτό είναι ότι πλέον στην ομάδα βρίσκονται αρκετοί Βραζιλιάνοι, υπάρχουν ποδοσφαιριστές που μπορούν να τον βοηθήσουν. Παραδείγματος χάρη είναι από το Ρίο ντε Τζανέιρο, όπως είμαι και εγώ, οπότε μπορούμε να βρούμε έτσι έναν κοινό κώδικα επικοινωνίας. Και από εκεί πέρα, όσον αφορά το καθαρά ποδοσφαιρικό κομμάτι, θα πρέπει όσο γίνεται πιο γρήγορα από κάθε προπόνηση να παίρνει πράγματα και από τον κυρίως από τον προπονητή, αλλά και εμείς οι υπόλοιποι να προσπαθήσουμε να το βοηθήσουμε όσο γίνεται πιο γρήγορα για να προσαρμοστεί. Ίσως... Μέσα σε όλα νιώθει περισσότερο υπεύθυνος εντός εισαγωγικών στο να βοηθήσει ως πιο παλιός, ως πιο έμπειρος, ως προσωπικότητα στην ομαλή μετάβαση της. Σαν βοηθό του προπονητή. Sim, claro, em termos gerais, podemos ver que tu, sendo jogador mais experiente, se calhar, da tua equipa, que se tu também sentes pouco a responsabilidade para que essa transição seja mais fácil e mais rápida para toda a equipa. Com certeza, sinto essa responsabilidade. É jogador experiente, né? Experiente, além do lado esportivo, que tem que se doar dentro do campo, tem essa função fora do campo de tentar amenizar a dificuldade dos jogadores que chegam novos. Uhum. Não só com o Douglas, mas com os outros jogadores, a gente tem essa função de tentar enquadrar eles o mais rápido possível dentro do sistema do PAOK. É outra realidade completamente, você sair do Brasil, um campeonato brasileiro, e vir para a Grécia e já começando a jogar campeonatos europeus. Então, como te falei, estamos aqui para ajudar, né? Não só eu, como os outros jogadores experientes do grupo. E a gente vai dar o máximo para que todos os jogadores se adaptem o mais rápido possível. Ναι, σίγουρα νιώθουμε αυτή την ευθύνη, όχι μόνο εγώ, αλλά και οι υπόλοιποι έτσι, πιο έμπειροι ποδοσφαιριστές, όχι μόνο καθαρά στο αγωνιστικό κομμάτι, αλλά και έξω από αυτό, δηλαδή στο πώς θα μπορέσει να βοηθήσει τον κάθε ποδοσφαιριστή, χι ποδοσφαιριστή, όπως είναι ο Ντάγκλας, παραδείγματος χάρη, ο οποίος έρχεται από τη Βραζιλία, όπως είπαμε, και πρώτη φορά βγαίνει από την πατρίδα του, να προσαρμοστεί όσο γίνεται πιο γρήγορα στο σύστημα, α το πούμε έτσι, στο σύστημα του ΠΑΟΚ σε όλους τους τομείς. Αισθανόμαστε αυτή την ευθύνη, όχι μόνο εγώ και οι υπόλοιποι συμπαίκτες με περισσότερη πίεση και μας αρέσει αυτό. Δηλαδή, μας αρέσει να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε τους συμπαίκτες μας να μπουν όσο το δυνατόν γίνεται πιο γρήγορα στην ομάδα.